Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν θέλεις και σε ευχαριστώ εκ των προτέρων γι' αυτό. Πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν ανεβάζω ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί πέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny, συγγνώμη, είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Στις 10 η ώρα έτσι και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, να τα δεις και τα δύο και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποια είναι η ιστορία. Ποια είναι η ιστορία για σήμερα. Για να δούμε ποιο θέμα βγάζει σήμερα. Δύο ξύφοι. Βρίσκεστε εκεί οι δύο σε μια κατάσταση αυτές τις μέρες ειδικά και μέχρι τις 5-6 του Αυγούστου που θα έχετε έντονη την ενέργεια ότι πρέπει να αποφασίσετε με ενσυναίσθηση και οι δύο και εδώ κάποιοι θα θωρακίσετε τον εαυτό σας και θα κλείσετε αυτή την υπόθεση γιατί είναι σαν να περιμένετε μία κίνηση να γίνει και όσο δεν την παίρνετε αυτή την κίνηση, όχι καταθέτετε τα όπλα, κλείνετε την κατάσταση, δηλαδή θωρακίζεστε συναισθηματικά και αποκλείετε αυτόν τον άνθρωπο από τη ζωή σας, άρα έχουμε πολλά ξεκαθαρίσματα, το έλεγα και χθες στο live αυτό. Και από την άλλη λες εσύ ότι όλο αυτό το θέμα για μένα είναι πολύ πιο μπερδεμένο από ό,τι πίστευα. Μάλιστα. Για να δούμε για το παρελθόν. Δείχνει για κάποιους άλλους ότι θα έχετε επανασύνδεση και δεύτερη ευκαιρία και αυτή θα είναι η δικαίωσή σας. Βλέπεις λοιπόν έχουμε δύο ιστορίες έχουμε και είναι και λογικό γιατί τα βλέπουν τα βίντεο αρκετοί άνθρωποι. Οπότε έχω εσένα από τη μία ότι έχεις μία σκέψη ότι όλο αυτό το μπέρδεμα, όλη αυτή η ιστορία είναι σαν να λες, είναι τελικά αυτό που ψάχνω, είναι τελικά ρε παιδί μου η πραγματικότητά μου, αυτό που θέλω πραγματικά. Αυτές τις απαντήσεις βέβαια θα τις δώσεις εσύ, έξω και τα διλήμματά σου, αλλά εγώ έχω και την κάρτα της δικαιοσύνης που είναι μια κάρτα που αφορά τα ζευγάρια. Είναι ο νόμος των σχέσεων αυτή η κάρτα, το έχουμε αναφέρει πολλές φορές. Και εδώ πέρα τίθεται ένα ζήτημα με τα αντικειμενικά γεγονότα θα βγουν στην επιφάνεια. Θα αναγνωριστεί σε εσάς ότι εσείς κάνατε τις δικές σας επιλογές και ήταν οι σωστές και το άλλο άτομο θα αναγνωριστεί από το κάρμα του τι έκανε, πώς έκανε και αν είχε κάποιο μερίδιο ευθύνης. Βέβαια μας λέει με τον Άσο των Ράβδων ότι έχουμε μία ευκαιρία, πάντα το σύμπαν είπαμε μας δίνει ευκαιρίες, μία προοπτική, μία κατάσταση που μπορεί αυτή η ιστορία να ξαναανθίσει και να ξαναζωντανέψει, ειδικά αν έχει να κάνει με κρυό, λιοντάρι ή τοξότη, ζυγό ή σκορπιό. Γενικά πάντα θα θυμάσαι όλα τα ζώδια παίζουν και θα βλέπεις αυτά τα ζώδια που λέω σε τι έχουν στο χάρτη τους, αν το γνωρίζεις που είναι, οπότε από εκεί θα καταλάβεις τι πράγμα διορθώθηκε από το κάρμα σας και αν άλλαξε σε αυτή την ιστορία. Παράδειγμα μπορεί να έχει στον 5ο οικό λιοντάρι ας πούμε και εκεί θα δεις τι έπρεπε να αλλάξει, ποιο ήταν το μάθημά σας, γιατί μπορεί να χρειαστεί να αλλάξει και εσύ κάποια πράγματα. Λοιπόν, δύο ξύφοι, αναρωτιέσαι αν θα υπάρχει δικαίωση μέσα από την επανασύνδεση. Επίσης, αυτό που σου λέω, είναι σαν να λες μέσα σου, εντάξει, εγώ ας πούμε θέλω επανασύνδεση. Θα δικαιωθώ, είναι αυτό που θέλω. Τα κάνεις έτσι πολλά, αυτά θα παίξουν πάρα πολύ έντονα τώρα αυτές τις μέρες. Ναι, γιατί κουράστηκες, 9 ράβδι. Φοβάσαι. Φοβάσαι αν σε σκέφτεται, φοβάσαι ότι αν υπάρχουν μυστικά κι άλλα, αν δεν τα ξέρεις όλα. Υπάρχουν, τότε έχει να κάνει με φοβίες ρε παιδί μου. Φοβάσαι γιατί λες ότι όλα αυτά που έχουν γίνει μήπως δεν ήταν
ότι ήταν γραμμένο να γίνουν, σε εισαγωγικά το λέω αυτό, και μήπως εγώ παρεμβαίνω σε αυτό που θέλει το σύμπαν. Ναι, αλλά ξεχνάς ότι το σύμπαν είσαι εσύ και ότι αυτά που είναι γραμμένα τα γράφεις εσύ. Οπότε εσύ θα δεις άμα θέλεις να δώσεις αυτή την ευκαιρία. Γιατί υπάρχουν πράγματα εδώ που ποτέ δεν είπατε ο ένας τον άλλο που πρέπει να μιλήσετε, όσο και να φοβάστε. Η αλήθεια είναι ότι θα γίνει αυτό γιατί έχουμε τον άσο των κυπέλων, ένα μήνυμα που έχει να κάνει φυσικά με την αγάπη, ένα μήνυμα το οποίο το νιώθεις ότι έρχεται. Νιώθεις λοιπόν ότι αυτός ο άνθρωπος έρχεται κοντά σου. Διαισθάνεσαι, τα κύπελα είναι η διαίσθηση και μας λέει ότι και αυτό το άτομο πήρε τα μαθήματά του με τον ερημίτη όπως και εσύ. Άρα λοιπόν εδώ δείχνει ότι με το να τρέχατε μακριά και οι δυο από τα προβλήματά σας στο παρελθόν, δεν λύνατε τα θέματά σας, καθίσατε εδώ πέρα τώρα, τα βάλατε, τα σκεφτήκατε, τα ξανασκεφτήκατε, τα αναλύσατε, τα υπεραναλύσατε και βγαίνει ότι θέλετε να κάνετε μια καινούργια αρχή. Τώρα έλεγα για τα εμπόδια σας. Ο ανόητος παραδέχεται ότι έχει κάνει λάθη στο παρελθόν από άγνοια και μας λέει τώρα ότι εγώ έχω πια την εμπειρία, έχω κλείσει ένα κύκλο ας πούμε, γιατί το 0 είναι ότι ξεκινάω πάλι από την αρχή, έτσι δεν είναι. Έχει κλείσει λοιπόν ένα κύκλο στο παρελθόν και λέει ότι εγώ λέει θα βρω το θάρρος, η ψυχή μου λέει ξεκινάει έτσι, έχει μέσα μέσα της τέλος πάντων και λέει ότι εγώ τώρα βλέπω την καθαρή δυνατότητα, το ότι μπορεί να πάρει μορφή η αγάπη μας και να πάει σε ένα άλλο επίπεδο. Βέβαια ξαναλέω δείχνοντάς μου εμπιστοσύνη λέει αυτό το άτομο, γιατί εντάξει εδώ πέρα χωρίς εμπιστοσύνη δεν πάει πουθενά. Εδώ πέρα έχουμε να κάνουμε λοιπόν τώρα με τον ουρανό. Ο ουρανός δεν ξέρω που βρίσκεται αστρολογικά, αλλά ξέρω ότι κάπου βρίσκεται και φυσικά πάντα κάπου βρίσκεται, αλλά έχει να κάνει τώρα με το επαναστατικό του πράγματος. Άρα αυτός ο άνθρωπος με αυτή την καινούργια αρχή θα κάνει μια επανάσταση σε ό,τι αφορά εσάς και το τονίζω αυτό γιατί είναι αυτό το χρονικό διάστημα τέτοιο που θα γίνουν ριζικές αλλαγές στη ζωή μας και έχει και αυτό το άτομο πρόθεση για να αλλάξει τα πάντα. Έτσι λοιπόν έχουμε απρόβλεπτες αλλαγές και στον ίδιο ή στην ίδια, δηλαδή θα γίνει ένα κλικ στο μυαλό τέλος πάντων αυτών των ανθρώπων που θα αλλάξουν τα πράγματα με επανάσταση και με τον υπότιτο ράβδον που είναι και αυτός ο επαναστάτης όπως και το Ψηφόν, δείχνει ότι και θάρρος βρίσκει και εμπειρίες απέκτησε και θέλει να έρθει μέσα από κάποιες αποφάσεις που θα πάρει τσακ πολύ γρήγορα με μια ορμητικότητα γιατί έχει επιδίωξει αυτός ο άνθρωπος εσένα, είσαι τι είπαμε ο τοξότης, ο στόχος του, έτσι, και θέλει λέει να έρθει κοντά σου μέσα, τολμά λοιπόν μέσα από μια παρόρμηση να κάνει ένα ταξίδι μεταφορικό ή πραγματικό για να έρθετε κοντά εσείς οι δύο. 10 κύπελα, έχουμε ολοκλήρωση λοιπόν εδώ, θέλει να σου δώσει τα πάντα και θέλει να κάνετε μια οικογένεια μεταξύ σας. Εδώ δείχνει για πολλούς ότι είχατε οικογένειες από προηγούμενους γάμους και θα ενωθούν κάπως αυτές οι οικογένειες ή τέλος πάντων θα σας δεχτούν, θα δεχτούν η δική σου οικογένεια αυτόν, η δική του οικογένεια εσένα. Γενικά υπάρχει μια ολοκλήρωση, γιατί αυτά τα ζευγάρια, είπαμε τα καρμικά, περνάνε διαπυρός και σιδήρου όσο αφορά το να λύσουν τα θέματά τους. Για να δούμε τι άλλο λέει. 4 ξύφη, προσπαθεί να ξεκουραστεί, να ξεκουράσει το μυαλό του, να κατεβάσει ιδέες. Βρίσκεται σε μια κατάσταση που είπαμε ότι οι σκέψεις είναι η μία πίσω από την άλλη, πολύ γρήγορη ενέργεια, γι' αυτό το μήνυμα που θέλει να στείλει είναι μήνυμα αγάπης, έτσι, ο άσος κυπέλων, η καινούργια αρχή στην αγάπη και η καινούργια αρχή στη σχέση σας φυσικά.
από την αρχή. Όλα μιλούν για κάτι καινούριο, έτσι. Θα μπορούσα να πω ότι αν έκανα ένα άνοιγμα που δεν θα μιλούσα για τις επανασυνδέσεις, ότι είναι μία καινούρια αρχή, μία καινούρια γνωριμία που θα σε πάει στην ολοκλήρωση. Κατάλαβες, έχουμε και αυτή την πληροφορία εδώ. Με το αστέρι πια πολύ θεραπευμένοι και οι δυο σας. Πάρα πολύ θεραπευμένοι. Έχουμε το αστέρι τι κάνει. Είπαμε μετά την καταιγίδα έρχεται η θεραπεία, έτσι. Και μας λέει για να μην αμφιβάλλεις ποτέ, μην ξαναμφιβάλλεις ποτέ για τη δική σου αξία. Να ισορροπήσεις και εσύ μέσα σου γιατί να δείξεις πίστη για το μέλλον. Η ανασφάλιση είναι λογικό γιατί ξεκινήσαμε με αυτές. Έχουμε την κάρτα, είπαμε των 9 ράδων που είναι πραγματικά ό,τι αφορά την ανασφάλεια. Όμως λέει μέσα σου πρέπει να το ισορροπήσεις όλο αυτό γιατί αυτός ο άνθρωπος λέει θα σου πει την αλήθεια. Και όταν λέει κάποιος την αλήθεια σημαίνει, ενώ ήταν στο παρελθόν ψεύτης, σημαίνει ένα ότι θέλει να αλλάξει, που είναι και το λογικό, και δεύτερον ότι την αναγνώρισε την αλήθεια. Είναι και αυτό σημαντικό να αναγνωρίσεις και ποια είναι η αλήθεια στη ζωή σου. Δύο ράβδοι και οι δυο λοιπόν βρίσκεστε, αυτός προγραμματίζει από τη δική του πλευρά, εσύ προγραμματίζεις τη ζωή σου από τη δική σου την πλευρά. Γενικά είστε και οι δύο σε κίνηση, θα είστε. Το τονίζω, έμεινε λίγο το χρονικό διάστημα που είστε σε ακινησία και περιμένετε απλά να γίνει μια κίνηση από κάποιον άλλον. Τώρα μπαίνοντας τον Αύγουστο θα είναι ένας εκρηκτικός μήνας, πραγματικά πολύ ισχυρός και θα σε βάλει σε διαδικασία να κλείσεις τους κύκλους σου πάρα πολλών ετών, το έλεγα χθες, από το 2007, έτσι. Οπότε λοιπόν εδώ πέρα θα θυμηθείς τι είχε γίνει πριν 30 χρόνια, δεν ξέρω πόσο χρονών είσαι, βλέπουν όλες οι ηλικίες από τα 18 και πάνω. Οπότε πριν 30 χρόνια κάτι είχε συμβεί. Αν δεν είχε συμβεί σε σένα, είχε συμβεί στην οικογένειά σου, στους γονείς σου, κατάλαβες. Είναι ένα καρμικό γεγονός που έρχεται η στιγμή να κλείσει και να κλείσει με επιτυχία θεραπεύοντας τα λάθος παλιά μοτίβα, παίρνοντας τα μαθήματα όλοι οι εμπλεκόμενοι, αν έχει γίνει κάτι καρμικό, ένα γεγονός το οποίο θα έχει έρθει στα αυτιά σας ή αν το ζήσατε εσείς 30 χρόνια ακριβώς. Και με τον βασιλιά Ξήφων, ένας βασιλιάς εδώ, ο οποίος και δίκαιες αποφάσεις παίρνει και κέραιες αποφάσεις παίρνει και έχει στρατηγική προς τα εσένα. Γιατί λέει ότι μέχρι τώρα που έτρεχα μακριά από τα προβλήματά μας δεν γινόταν τίποτα. Άρα βρίσκω το θάρρος να αντιμετωπίσω τα προβλήματα και λέει ότι έκανα λάθος και πρέπει να είμαι δίκαιος αυτή τη στιγμή. Οπότε λέει δεν αφήνω τον φόβο μου να είναι οδηγός μου, βρίσκω το θάρρος για να σου πω την αλήθεια, στο ξαναλέω, αυτό λέει, σταματάει να φοβάται, συγγνώμη, γίνεται θαραλέος για να μιλήσει με ειλικρίνεια, μάλιστα. Και με τα 6 πεντάκτηνα ήρθε η στιγμή που παίρνεις πια εσύ αυτό που σου αξίζει, κάτι δίκαιο λοιπόν, κάτι ανταλλάσσεται εδώ, δηλαδή μια δικαίωση, γιατί μας λέει ότι στο παρελθόν ήταν σαν να δεχόσουν φιλανθρωπία από αυτόν τον άνθρωπο ή αυτός να ένιωθες ότι το βλέπει έτσι, ότι είχε μια ενέργεια προς τα σένα ότι αφού σου δίνω ό,τι σου δίνω, γιατί είσαι δυστυχισμένη ή δυσαρεστημένη. Και εσύ έπαιρνες κάποια λιγότερα πράγματα από αυτά που σου άξιζαν και το βίωνες όλο αυτό που σου είπα λίγο πριν, σαν φιλανθρωπία. Οπότε δεν έχει να κάνει, λέτε εσείς εδώ ότι ό,τι και να έκανα, δεν ήταν, πιστεύετε εσείς, σαν να νιώθατε ότι ό,τι και να κάνετε δεν το βλέπει αυτός ο άνθρωπος σωστό. Από τη δική του την πλευρά ή από τη δική της.
δίνατε και πάντα υπήρχε ένα παράπονο ή τέλος πάντων βλέπατε στο πρόσωπο αυτού του ατόμου ότι δεν ήταν ευχαριστημένο και ήθελε κι άλλα κι άλλα κι άλλα και έτσι εσείς όμως δίνατε και αλλά δεν παίρνατε αυτό που δίνατε σε σχέση με αυτό που δίνατε, έτσι. Τώρα ήρθε λοιπόν η ώρα με τον τροχό. Α, τι ωραία. Έχετε κάνει, λέτε εσείς, εξάσκηση τώρα, ότι θέλετε να αλλάξετε τα πράγματα και επιστρέφετε στον εαυτό σας, τον αρχικό, όσο χρόνο και αν ήσασταν πίσω, που είχατε όμως αυτοπεποίθηση, επιστρέφετε εκεί και τι κάνετε με αυτόν τον τρόπο, με τη δύναμη, με το δυναμισμό σας, ε, αλλάζετε τα πράγματα στη ζωή σας. Τώρα τι γίνεται εδώ όμως. Είπαμε, θα στο λέω συνέχεια αυτό το καιρό, μέχρι να τελειώσει και ο Αύγουστος. Όχι ότι μετά δεν θα γίνεται, αλλά είναι πολύ έντονο το σημείο τώρα. Ότι νιώθετε ότι έρχεται κάτι που είναι γραμμένο, έρχεται αυτή η αλλαγή, σαν να το νιώθετε μέσα σας και σαν να νιώθετε ότι έρχεται κι άλλη ευκαιρία για να αλλάξετε τα πράγματα προς το καλύτερο στη ζωή σας. Έτσι λοιπόν έχουμε εδώ την τύχη, έχουμε να κάνουμε με τον Δία εδώ, ο Δίας είναι στο λιοντάρι, το λιοντάρι έχει γενέθλια τώρα, ο τροχός της τύχης έχει να κάνει με τον Δία, έτσι, οπότε τώρα έχουμε τύχη στο κάρμα μας, αφού κλείσαμε λοιπόν, αφού κλείνουμε τα 30 χρόνια, έρχεται η τύχη σε αυτό το κάρμα, στον κύκλο ζωής, τροχός κύκλο ζωής, δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα, παρά μόνο να σκέφτεσαι τα όνειρά σου, αλλιώς κλείνουν σελίδες από το παραμύθι της ζωής, κατάλαβες, από τη ζωή μας, κλείνουν σελίδες, τώρα ανοίγουν καινούριες. Πεπρωμένο λοιπόν με μια μεταβολή απίστευτα, ξαναλέω γρήγορη, δεν στα σπαθιά πως πέφτουνε, οι επικοινωνίες γρήγορες, ο άσος των κυπέλων είναι η επικοινωνία για την αγάπη, η κούπα σου γεμίζει. Ξανά, ενώ είχε αδειάσει, γυρίζουν τα πράγματα. Πάλι θα σου πω, είτε επανασύνδεση είναι, είτε καινούρια γνωριμία είναι, έρχεται να κάνει την αγάπη, έρχεται να γεμίσει η κούπα σου. Γιατί είπαμε ότι επειδή ακούνε και πολλοί, κάποιοι δεν θα έχουν επανασύνδεση και θα έχουν καινούρια γνωριμία. Κάτι που δεν είναι καθόλου κακό, ξαναλέω. Εσύ κράτα το γεγονός της γρήγορης επικοινωνίας στα ερωτικά σου και τον τροχό. Με θεραπεία όμως έπειτα από πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα εσωτερικής αναζήτησης και βασίλισσα Ράβδων. Τι κάνει αυτή λοιπόν, έρχεται στη φάση της αυτοπεποίθησης που είπαμε λίγο πριν, έρχεται μια γυναίκα εδώ πέρα με απίστευτη δύναμη και έντονη προσωπικότητα. Εδώ τώρα ηγείσαι στη ζωή σου και εσύ στη δική σου ζωή με θάρρος, κάτι που μας είπε και η άλλη πλευρά, ότι βρίσκει το θάρρος, γίνεσαι και εσύ βασίλισσα Ράβδων και ανακτάς το θάρρος και το θέμα είναι ότι πάντα μέσα σου, τι θα κάνεις τώρα, θα αναγνωρίσεις την αλήθεια που πάντα μέσα σου την ήξερες. Μπορεί οι φόβοι σου να σε μπέρδευαν το μυαλό και να σε πήγαιναν αλλού κι αλλού, γύρω-γύρω, αλλά την αλήθεια μέσα σου την ήξερες, όποια και να είναι αυτή, όποια και ας σου κάτσει, είτε για την καινούρια γνωριμία, είτε για την επανασύνδεση. Γιατί το περίμενες, γιατί έχεις εργαστεί πάνω σε αυτό με τα 9 πεντάκτηνα, έχεις κάνει πάρα πολλή δουλειά, ποιοτική δουλειά με τον εαυτό σου, για να φτάσεις στο σημείο να είσαι ανεξάρτητη, για να φτάσεις στο σημείο να απολαύσεις, για να έχεις αυτονομία, για να έχεις ανεξαρτησία, επιτυχία. Όλα αυτά ήταν η εκπαίδευσή σου. Εκπαιδευόσασταν και οι δύο λοιπόν στη διαδρομή σας. Όλοι μας εκπαιδευόμαστε. Η εκπαίδευσή σου λοιπόν λέει πήγε πάρα πολύ καλά, γιατί, ανατριχιάσα, γιατί ζήτησες βοήθεια από μια ανώτερη δύναμη και η κεντρική σου κάρτα είναι αυτή η επανασύνδεση. Ζήτησες λοιπόν βοήθεια από το σύμπαν να σε βοηθήσει και να συνδεθείς με αυτόν τον άνθρωπο, με επανασύνδεση, έτσι, καινούρια αρχή, με τα 6 κύπελα, από ένα άτομο το οποίο γνωριζόσαστε από παιδιά, ήσασταν φίλοι και γίνατε εραστές, ήσασταν άτομα που είχατε επαφές από το πολύ παρελθόν σας,
Είστε άτομα που μόλις γνωριστήκατε, συνδεθήκατε το ένας με τον άλλον με έναν τρόπο που ήταν σαν να γνωριζόσασταν από παιδιά. Σας ενώνουν τα παιδιά, δηλαδή παράδειγμα να πήγαιναν τα δικά σου παιδιά και τα δικά του στο ίδιο σχολείο. Καταλαβες, έχει μια σύνδεση με τα παιδιά. Ασχολείστε με επαγγέλματα που έχουν να κάνουν με τα παιδιά, σχολεία, ξέρεις. Καταλαβες, έχει να κάνει και με αυτό. Έχουμε λοιπόν μια σύνδεση απίστευτη με τα 6 κύπελα και σου λέει ότι για μένα που έρχεται αυτό το άτομο να έχετε αυτή την ειρήνη μεταξύ σας, λέει για μένα, το ίδιο θα πεις και εσύ, αξίζεις την αγάπη ή μπορεί να σε ρωτήσει αυτός ο άνθρωπος, αξίζω την αγάπη για σένα. Και εσύ να πεις χρειάζομαι κάποιες αποδείξεις και αυτός να πει για σένα ότι δεν χρειάζομαι αποδείξεις. Δηλαδή γι' αυτόν αξίζεις είναι 100% σίγουρος και για σένα λες ότι χρειάζομαι κάποιες αποδείξεις. Δούνε και λαβήν πάει εδώ πέρα. Δώσε μου και θα δω κι εγώ πώς θα το δω όλο αυτό το πράγμα. Παρόλα αυτά όμως αυτός ο άνθρωπος έρχεται και σου λέει ότι εγώ κάνα 2 λεξίματα που είχα δεν μπορώ να τα συγκρίνω μαζί σου. Δεν συγκρίνεται τίποτα, μα τίποτα με εσένα. Εσύ λέει, είσαι ο άνθρωπός μου, είσαι μια γυναίκα πολύ ισχυρή και με το αστέρι είπαμε μια καταιγίδα τελειώνει. Εντάξει τώρα που το λέω ετοιμάζεται για καταιγίδα ο καιρός. Μια καταιγίδα λοιπόν τελειώνει και έρχεται μια γαλήνη, μία όμως πνευματική γαλήνη, έτσι έχουμε και τον Ιεροφάντη. Ο Ιεροφάντης έχει να κάνει και με γάμο, είπαμε μπορεί να είχατε από το παρελθόν άλλους, αλλά εδώ δείχνει ότι θα πάτε κι εσείς για γάμο. Συνέχεια βγαίνει αυτό, έχουμε 10 κύπελα, έχουμε τον Ιεροφάντη, θεραπευμένη σχέση, οπότε πάει σε ένα άλλο πνευματικό επίπεδο, το διευκρινίζω, γιατί για μένα ο παπάς δεν είναι άντε πήγαμε να κάνουμε ένα γάμο, πέρασε η ώρα, όχι. Είναι ότι όταν θα πας να κάνεις αυτόν τον γάμο, η σύνδεση που θα νιώθετε εκείνη τη στιγμή θα είναι απίστευτη. Εντάξει. Ελπίδες λοιπόν αναπτερώνονται εδώ και αποκαταστάτε η ψυχική σου η υγεία, η ηρεμία και των δυο σας βασικά, γιατί δείχνει ότι είστε σε πολύ περίεργη κατάσταση συναισθηματικά, γιατί σκέφτεστε το ένας τον άλλον πάρα πολύ και λέτε και οι δυο, είπαμε με τους 9 ράβους ότι φοβόμαστε, έτσι ξεκινάτε, ότι φοβάμαι μην τυχόν και φτάσουμε σε σημείο που δεν μπορέσουμε να τα ζήσουμε όλα αυτά. Μας το άλλαξε μετά, εγώ ξαναλέω, εδώ είστε σήμερα, τώρα που μιλάμε με τους φόβους. Γιατί όμως βγάζει τους 9 ράβδους, είπαμε, γιατί όταν βγαίνουν οι 9 ράβδοι είμαστε πολύ κοντά πριν από το να τελειώσει όλη η ιστορία, να πάμε στο επόμενο επίπεδο. Πηγαίνοντας όμως, γίνοντας αυτή η κατάσταση, είσαι τραυματισμένος, τραυματισμένη. Βγαίνεις με πολύ πόνο από όλη αυτή την κατάσταση. Δεν είναι εύκολες αυτές οι ιστορίες. Θα το φωνάζω συνέχεια γιατί εγώ σας έχω πει πολλές φορές ότι ακούω άτομα που έχουν ξαναβρεθεί στο σήμερα. Είμαστε στη φάση ότι ξανασυναντήθηκαν, ενώθηκαν και τα λοιπά και έχω ανθρώπους που είναι χωρισμένοι τώρα και έχω ανθρώπους που βιώνουν τον πόνο, οπότε καταλαβαίνεις ότι όλα αυτά τα συναισθήματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε στις σχέσεις είναι, και εγώ δεν μπορώ να σου κάνω πολλά, το μόνο που μπορώ να κάνω είναι να σου πω αν πρέπει να περιμένεις ή όχι. Αυτό μπορώ να κάνω βλέποντας μία κατάσταση. Από εκεί και πέρα, είναι μια κατάσταση πολύ μπερδεμένη. Τι εννοώ μπερδεμένη? Ότι μιλάμε για έναν άνθρωπο που είναι όχι απλά μικρομέγαλος, αν θα δεις. Δες πόσο μυαλό έχει βάλει, δηλαδή πολλές οι ανοησίες στο παρελθόν, πολλά, δηλαδή κατέστρεφε ανθρώπους αυτός, καταστάσεις, τις σχέσεις κτλ. Έπρεπε να πληγωθεί, έπρεπε να πάρει ένα μάθημα και τώρα μας λέει ότι το πήρε το μάθημα και δες τις διαφορές, τις εναλλαγές αυτές. Πολύ μεγάλη η αναλλαγή στην ψυχοσύνθεση αυτού του ανθρώπου, αλλά και από την άλλη είπαμε το βλέπουμε πολύ θαραλέο, πολύ παθιασμένο για να έρθει κοντά σου.
Εδώ λοιπόν δείχνει και όλες τις ηλικίες, δείχνει και όλο το ηλικιακό μας θέμα. Μεγαλύτερης ηλικίας πολύ, μικρότερης ηλικίας πολύ, ίδιας ηλικίας. Όλες οι ηλικίες λοιπόν παίζουν εδώ, σε όλα τα ανοίγματα βέβαια, αλλά το δείχνει πολύ έντονο αυτό. Έπιασε με τη σειρά όλο το θέμα με τις ηλικίες, γιατί εδώ μπορεί να έχετε και τέτοια ζητήματα. Έτσι. Λοιπόν, για να πάω να ρωτήσω λίγο κάνα δύο πραγματάκια εδώ. Πάμε να δούμε λοιπόν, το πήρε το μάθημα, για να δούμε. Έτσι μας λέει τουλάχιστον. Για να δούμε. Και το μάθημα που πήρε είναι ότι δίνει σε σένα όλη αυτή την αξία που δεν σου έδωσε στο παρελθόν ή είχε χαθεί η αξία της σχέσης σας, δεν δίνατε στη σχέση σας και οι δύο. Θεραπευμένη τώρα πια, θεραπευμένο και το αγόρι, θεραπευμένο λέω και βλέπεις ότι νοσούσατε και οι δύο. Θεραπευμένος λοιπόν τι θέλει να μας πει, ότι σε σκέφτεται πάρα πολύ, ακόμη και αν υπάρχει και άλλο άτομο στη ζωή του που το οποίο το γνωρίζεις, σκέφτεται ότι όλοι γύρω από εσάς ήταν κλέφτες και το μόνο που θέλανε να καταφέρουν είναι να μην είστε μαζί. Επίσης λέει ότι αυτή τη στιγμή θα διώξει άτομα από γύρω του ή γύρω της, άτομα που δεν χρειάζεται πλέον. Δηλαδή δεν τον κάνουν να νιώθει απίστευτη μοναξιά και με τους δύο ράβδους είναι στη φάση που παίρνει την απόφαση λοιπόν για τη σχέση σας. Μάλιστα, παίρνει αποφάσεις λοιπόν για τη σχέση σας, δίνοντάς σας όλη την αξία. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε με τον άσο των κυπέλων, είπαμε ότι θα γίνουν επικοινωνίες να ξεκαθαρίσει πάρα πολλά πράγματα αυτός ο άνθρωπος με σένα και με τον τροχό δείχνει ότι γυρίζουν τα πράγματα και δεν τα γυρίζει αυτός μόνο, τα γυρίζει το σύμπαν σε σχέση με εσάς. Μάλιστα, είναι λίγο πολύ περίεργο το σημείο λοιπόν τώρα. Έχουμε λοιπόν αυτό και μας λέει ότι σκέφτεται πόσο έχει ομορφύνει και πόσο σε έχει αδικήσει. Μία καινούργια αρχή λοιπόν εδώ είπαμε αναγνωρίζοντας ότι έβαλε πολλά λάθος πρόσωπα, λάθος καρμικά στη ζωή του και αυτός ο άνθρωπος είχε θέματα με τη μητέρα του. Ίσως είναι μια γυναίκα που τον γέμισε επίτηδες φοβίες σε αυτόν τον άνθρωπο γιατί ήθελε να έχει τον έλεγχο στη ζωή του. Όμως είπαμε ότι βγαίνει από αυτές τις ιστορίες, βρίσκει το θάρρος και η αιτία είναι το δικό σας κάρμα. Η δική σας καρμική σχέση είχε να κάνει με το αυτός ο άνθρωπος να έπρεπε να αποδεσμευτεί από αυτό το κάρμα, ξαναλέω, μην ξεχνάς τα 30 χρόνια, 10 κύπελα, μία ολοκλήρωση εδώ, μία δικαίωση, 10 κύπελα έχουμε το γάμο, πάνω βγαίνει ο γάμος, βασιλιάς ξυφών, ξέρει πολύ καλά τι θέλει, θέλει να πει βασικά αλήθειες αυτός ο άνθρωπος, για να δούμε για τι πράγμα. Ναι, σου λέει, είχε πολλές ανασφάλειες, είναι από τα ανοίγματα που πολλές φορές στο παρελθόν μας έχει βγει ότι κάποιοι του βάλαν αυτού του ανθρώπου ιδέες, ότι κάτι έχεις εσύ στη ζωή σου, κάτι άλλο, κάτι τέτοιο. Για να δούμε, βλέπεις, δες εδώ τι ωραία. Έδωσες εσύ λοιπόν στο παρελθόν και ήρθε η ώρα να πάρεις. Βλέπεις, ακριβώς σχεδόν την ίδια ενέργεια έχει. Ό,τι έδωσες λοιπόν στο παρελθόν ήρθε η ώρα να το πάρεις και μάλιστα πλουσιοπάροχα. Για να δούμε στον Ιεροφάντη τι βγαίνει. Το δώρο του Θεού, το δώρο του Θεού μέσα από όλη αυτή τη διαδρομή που έχετε κάνει. Αυτή η κάρτα είναι, μας λέει ότι έχετε περάσει πάρα πολλά για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Είναι η μεταμόρφωση, είναι η διαδρομή, είναι ότι είστε πολύ κοντά. 2 κάρτες βγάλαν σήμερα αυτή την ενέργεια ότι είστε πολύ κοντά. Βλέπεις εδώ τις πεταλούδες και είναι η μεταμόρφωση που κάνετε και οι δυο σας που αλλάζετε προς τα καινούργια γεγονότα και σου είπα αυτό το διάστημα θα γίνουν αλλαγές ξαφνικές τύπου χάνω τη δουλειά μου και βρίσκω μία καλύτερη, τύπου χάνω το σπίτι μου και βρίσκω ένα καλύτερο.
Κατάλαβες, τέτοια ακραία γεγονότα θα συμβούν, από τα οποία δεν ήσουν προετοιμασμένος ή προετοιμασμένη. Ξέρεις, ακούς τόσο καιρό καρμικά, καρμικά, καρμικά και ότι τι θα γίνει, πώς θα γίνει κτλ. Αλλά δεν είσαι προετοιμασμένος για αυτές τις αλλαγές. Είναι ριζικές. Αλλάζει κάτι στη ζωή σου ριζικά. Το έχεις ζητήσει στο παρελθόν αυτό και θα αλλάξει τώρα. Τι σημαίνει αυτό για σένα? Ότι μπορεί να ζήτησες το 2010 κάτι και να στο φέρει τώρα. Γιατί είπαμε ότι γίνεται στον υδροχό όλο αυτό, που ο υδροχός είναι το μέλλον, είναι η ελπίδα, είναι η επανάσταση, είναι το καινούριο, το γρήγορο, τι να σου πω τώρα, είναι το αστέρι στα χαρτιά ο υδροχός, καταλαβες. Ό,τι έχει να κάνει με μέλλον, με καθοδήγηση, με αποκατάσταση, θέματα υγείας, πολλά θέματα θα λυθούν στην υγεία, με πολύ ξέφρενο ρυθμό, δηλαδή εσωτερικά, εξωτερικά, δηλαδή κάποιος να θεραπεύεται, ρε παιδί μου, να πει παράδειγμα, θέλω να φύγουν οι ρητίδες, λέμε τώρα, να το κάνω εγώ λίγο light τώρα. Θα βρεθεί ένα χάπι, παράδειγμα, το οποίο από μέσα σου θα τις βγάζει, όχι απ' έξω. Δηλαδή θα θεραπεύει τον εσωτερικό σου πρώτα και μετά το εξωτερικό περίβλημα που έχουμε οι άνθρωποι. Γενικά είμαστε σε μια φάση που έρχεται ανανέωση, ευλογία, οράματα, καινοτομία. Τι να σου πω τώρα, και κάτι που μου αρέσει, θα αναγκαστούμε να γίνουμε πιο ανθρώπινοι. Να πιστεύουμε πιο πολύ στη θρησκεία και να γίνουμε πιο ανθρώπινοι. Θα υπάρξει κάτι το οποίο θα μας αναγκάσει και αυτό έχει να κάνει με την αλήθεια. Η αλήθεια, ποιο είναι το καλό, ποιο είναι το κακό, θα αρχίζεις να το βλέπεις γιατί κάπου είχε χαθεί αυτό στην διαδρομή και χάσαμε τις αξίες. Οι αξίες, είπαμε, είναι υποκειμενικές για τον καθένα μας, αλλά είναι αξίες. Εδώ χάθηκαν τα πάντα. Μπερδεύτηκε πολύ ο πλανήτης Γη. Μπερδευτήκαμε σε όλα. Στην αγάπη, στις σχέσεις, στις ατομικές. Μπερδευτήκαμε, να μην πάω λίγο παραπέρα τη λέξη αυτή, δεν χρειάζεται, καταλαβαίνεις πάρα πολύ καλά τι λέω και αυτό το μπέρδεμα έφερε αυτά τα αποτελέσματα, τον φόβο, γιατί υπάρχουν λαοί που τους είχαν καταπιεσμένους μέσα στον φόβο, εμείς είχαμε εξελιχθεί λίγο από το φόβο και ξαναγυρίζουμε πίσω και τα μπερδεύουμε όλα αυτά τώρα, γίνεται ένας αχταρμάς, 1800, 1700, κάπου εκεί βάλε το μυαλό σου. Μέσα από ο κόσμος να φοβάται, να προσέχει τα πάντα, να αναγκάζεται να προσέχει τα πάντα. Απ' τη μια καλό είναι αυτό, απ' την άλλη τα ένστικτα να γίνονται πιο ζώδη. Αυτά τα ζήσαμε και τώρα πρέπει να αλλάξει αυτό. Φτάνουμε σε ένα πικ το οποίο θα πρέπει να διαλέξεις από ποια πλευρά θα πας. Στα ερωτικά θα μου πεις τι σχέση έχει αυτό. Και αυτό το άτομο που είχε κάποια ένστικτα τα οποία δεν είχαν να κάνουν με το σωστό, θα πρέπει να αλλάξει, να μεταμορφωθεί. Αν δεν γίνει, δεν θα γίνει ευτυχισμένος. Όμως εσύ θα γίνεις, γιατί εσύ αλλάζεις. Και εδώ είναι και η απάντηση που δίνουμε συνέχεια, ότι αν αλλάζει ο άνθρωπος, τη στιγμή που άλλαξες εσύ και το ξέρεις ότι άλλαξες, θα αλλάξει και αυτός. Σε όποια κατάσταση και να είναι. Γι' αυτό γίνονται όλα αυτά. Okay? Για να αλλάξει η ανθρωπότητα. Και μεμονωμένα το ζευγάρι το καρμικό. Από πού θα ξεκινήσει? Από το κάρμα θα ξεκινήσει όλο αυτό. Από τον καθένα μας μοναδικά και μετά θα γίνει κοινωνικά. Λίγο. Το σύμπαν μας θέλει ήρεμους, μας θέλει με ελπίδα, με ευτυχία, να επαναστατήσουμε μέσα μας και να πιστέψουμε στα όνειρά μας, οι ελπίδες μας να μην χαθούν. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες σε ένα δικό μου βίντεο. Τώρα αν σου άρεσε, πάτσε ένα like, ένα hype, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις, κάνε και μια εγγραφή και σε ευχαριστώ εκ των προτέρων γι' αυτό. Αν θα κάνεις, πάτα και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, γιατί για να ειδοποιήσει κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ, όταν γίνεται ένα live παρέα, καμιά μία μισή ώρα κρατάει, 2 εκεί πώς θα η τύχη.
Τώρα ανάποδα σου τα είπα, γιατί εδώ πέρα το βίντεο αυτό ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή και το live γίνεται κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στο άλλο κανάλι, στο Taromania Destiny. Λίγο τα μπέρδεψα, αλλά ήμουν λίγο, ξέρεις, ζαλισμένη από το άνοιγμα, γιατί το άνοιγμα έχει ενέργειες ισχυρές. Αυτό το διάστημα οι ενέργειες είναι πάρα πολύ ισχυρές, γιατί οι αλλαγές θα γίνουν ε, είναι έντονες, δεν έχω λόγια να στο περιγράψω, έντονες αλλαγές με ακραία μορφή. Οπότε, ξέρεις, είμαι ακόμα εκεί, άρα θα επαναλάβω, αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε την εγγραφή σου σε αυτό το κανάλι, που κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο. Απ' την άλλη, αν θέλεις, ακολουθήσέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny, για κάρτα συμβουλή και άλλα βίντεο που κάνουμε εκεί, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Είπαμε, το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Και στις δύο περιπτώσεις όμως πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Οκ. Σε ευχαριστώ θερμά. Πρόσεχε τον εαυτό σου. Αυτές οι αλλαγές θα μας φέρουν αξίες. Πρόσεξε. Αξίες και δώρα τα οποία ούτε καν μπορείς να τα φανταστείς. Απλά ζήτησέ τα. Φεύγουν οι κλέφτες και έρχεται η ελπίδα και η τύχη στη ζωή μας. Να είσαι καλά.